Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Σήμερα θα σας δείξουμε το φίλτρο μπάνιου. Γιατί το χρειαζόμαστε και τον τρόπο εγκατάστασης και λειτουργίας. Το φίλτρο μπάνιου αφαιρεί από το νερό σας χλώρια και ουσίες για να γίνει το δέρμα σας απαλό και βελούδινο. Εδώ θα δείτε πώς τοποθετούμε το φίλτρο μπάνιου στη βρύση. Παίρνουμε το λαστιχάκι που περιλαμβάνει η συσκευασία, το τοποθετούμε μέσα, ξεβιδώνουμε το σπιράλ από τη βρύση και τοποθετούμε το φίλτρο στη θέση του σπιράλ. Και από κάτω μπαίνει το σπιράλ του μπάνιου. Παίρνουμε στα χέρια μας το τηλέφωνο του μπάνιου, ανοίγουμε το νερό να καθαρίσει το φίλτρο και είναι έτοιμο για χρήση. Εδώ θα δείτε την εγκατάσταση του φίλτρου μπάνιου. Ξεβιδώνουμε το καπάκι, αφαιρούμε το παλιό ανταλλακτικό, τοποθετούμε το καινούριο, βιδώνουμε το καπάκι και η εγκατάσταση του φίλτρου μπάνιου είναι έτοιμη.